Τέλος πάντων. Τι είναι αυτό το βίντεο? Αυτό το βίντεο είναι προϊόν του γεγονότος ότι τον τελευταίο καιρό βρίσκω τον εαυτό μου συχνά να... Και αυτό το παραμύθι ξεκινάει με 10 φίλους. Οι οποίοι 10 φίλοι είναι σε ένα ιστιοπλοϊκό και κάνουν το γύρο του κόσμου. Και όσο κάνουν το γύρο του κόσμου είναι στη μέση του ειρηνικού, στη μέση του πουθενά, και εκεί που είναι στη μέση του πουθενά έρχεται μια τεράστια καταιγίδα, μια τεράστια φουρτούνα, κύματα μέχρι το Θεό, τυφώνες, άνεμοι, δεν συμμαζεύεται, αναποδογυρίζει στο ιστιοπλοϊκό και οι 10 φίλοι μένουν μέσα στη θάλασσα και μέσα στα κύματα παλεύουν για ώρες, δεν ξέρουν ποιος ζει και ποιος πεθαίνει και δεν ξέρουν τι τους γίνεται κτλ. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή το κύμα τους ξεβράζει σε μια παραλία, μια αμμουδιά, ένα έρημο ξερονήσει στη μέση του πουθενά. Πώς είναι το Lost? Ακριβώς σαν το Lost. Όταν μιλάει κανείς μόνος του, πολύ, δύο πράγματα μπορεί να σημαίνει αυτό. Το ένα από τα δύο είναι ότι έχει αρχίσει να τα χάνει και να τρελαίνεται και να γίνεται κουκουρούκου, και το άλλο είναι ότι κάνει ένα βίντεο και μιλάει σε μια κάμερα. Οπότε προκειμένου να μην είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος τα χάνει και τρελαίνεται και κουκουρούκου και ζει ένα παραλήρημα, αποφάσισα να στήσω το κινητό μου ως μια κάμερα και να μιλάω στο κινητό μου και να φτιάξω ένα βίντεο. Έχουν ξεβράσει ένα έρημο νησί στη μέση του πουθενά. Δεν υπάρχει μηδαμινή περίπτωση να βρεθεί με κάποιον τρόπο κάποιος να του σώσει. Ποτέ δεν ξέρεις βέβαια, αλλά δεν είναι να βασιστεί κανείς σε μια τέτοια πιθανότητα. Το πιο πιθανό είναι ότι η υπόλοιπη του ζωή θα είναι σε αυτό το νησί και θα πρέπει με κάποιον τρόπο να βρουν τρόπο να επιβιώσουν. Τώρα, όπως φαντάζομαι είναι προφανές για τον οποιοδήποτε, 10 άνθρωποι σε ένα έρημο νησί, προκειμένου να επιβιώσουν, θα πρέπει να συνεργαστούν. Γιατί αν προσπαθεί ο καθένας να τα βγάλει πέρα μόνος του, άντε γεια. Συνήθως όταν κάνουν άνθρωποι βίντεο στο YouTube και τέτοια, ξεκινάνε λίγο μιλώντας για τους εαυτούς τους και λέγοντας ποια είναι τα qualifications που φέρνουν για να μιλήσουν για τα θέματα τα οποία μιλάνε. Εγώ δεν έχω qualifications για να μιλήσω για σχεδόν τίποτα. Οπότε το qualification που φέρνω είναι ότι τίποτα δεν έχει νόημα και τίποτα δεν έχει σημασία. Και δεν υπάρχει καμία πραγματικότητα. Και από τη στιγμή που τίποτα δεν έχει νόημα, τότε γιατί να μην το κάνεις? Οπότε το κάνω και σε όποιον αρέσει, καλώς. Όποιον δεν αρέσει, καλώς. Δεν πειράζει. Αυτό είναι όλο. Okay. Πάμε να το πάρουμε λίγο από την αρχή αυτό. Continuity τσιγάρου. Οπότε είναι αυτοί οι 10 φίλοι σε αυτή την παραλία. Έχουν συνέλθει από το ordeal με το ναυάγιο και όλα αυτά, και τώρα σκέφτονται τι θα κάνουνε. Οπότε βασικά πράγματα που χρειάζεται ο άνθρωπος να ζήσει: τροφή, νερό και κάποιο είδους στέγη, οτιδήποτε. Στα αγγλικά το λέμε shelter, για το καιρό, άμα βρέχει, άμα κάνει κρύο κτλ. Οπότε από τους 10 φίλοι, κάποιοι θα μείνουν στην παραλία για να δουν τι θα κάνουν για το shelter και κάποιοι άλλοι φεύγουν έξω μέσα στη ζούγκλα για να ψάξουν να βρούνε πόσιμο νερό, να βρούνε, ας πούμε, να μαζέψουν μπανάνες, να δουν αν υπάρχουν ζώα τα οποία θα μπορούσαν ίσως να κυνηγήσουν και όλα αυτά τα ωραία. Πετάω κατά καιρούς αγγλικές λέξεις μέσα. Δεν είναι επειδή είμαι κανένας φλούφλης νεοδεξιός κτλ. Είμαι μισός Άγγλος. Είναι λίγο ο τρόπος που δουλεύει το κεφάλι μου, επειδή μιλάω και τις δύο γλώσσες μητρικά. Καμιά φορά κολλάω σε μια λέξη στα ελληνικά, ας πούμε, και μου έρχεται στα αγγλικά. Και μου σημαίνει και όταν μιλάω στα αγγλικά, ότι κολλάω σε μια λέξη και μου έρχεται μόνο στα ελληνικά. Αλλά βέβαια όταν είναι στα αγγλικά είναι λίγο αδύνατο και πρέπει να κάτσεις να το σκεφτείς, γιατί δεν θα βρεις Άγγλο που να ξέρει ελληνικά, εκτός κι αν είναι στη δική μου οικογένεια, κατά πάσα πιθανότητα. Και εκεί που είναι μέσα στη ζούγκλα και ψάχνουνε και οι φιλοσιές από τις μπανανιές, ας πούμε, τα κλείνουν όλα, δεν φαίνεται τίποτα, δεν φαίνεται ο ουρανός γιατί έχεις φύλλα από πάνω, όλα αυτά.
Φτάνουν κάποια στιγμή στο ύψωμα ενός λόφου και τι βλέπουνε απέναντί τους, ας πούμε, λίγο στο βάθος. Βλέπουνε κάτι που, παιδιά, δεν θα το πιστέψετε τι βλέπουν εκεί πέρα. Αυτοί οι εξερευνητές, οι ναυαγοί, οι καημένοι, ταλαιπωρημένοι άνθρωποι βλέπουν μπροστά τους 10 υπέροχα, νεοδόμητα, πλήρως κατοικήσιμα, φανταστικά όμορφα σπίτια. 10 σπίτια σε μια σειρά, απλά εκεί. Άδεια τελείως, σε εξαιρετική κατάσταση. Και δίφυλλα παράθυρα, να μην έχει, ας πούμε, φασαρία όσο τραβάνε βίντεο στο YouTube. Και θέρμανση, γιατί όχι. Παραμύθι είναι, ό,τι θέλουμε κάνουμε. 10 σπίτια. 10 είναι οι ναυαγοί, 10 και τα σπίτια. Ο καθένας στο σπίτι του, γυρνάνε στην παραλία, το λένε στους άλλους. Οι άλλοι λένε: πω, λύθηκε αυτό το πρόβλημα. Πάει, δεν θα χρειάζεται να το σκεφτούμε καθόλου. Μπορούμε να ασχοληθούμε όλοι με τα βασικά. Τροφή, νερό. Γιατί όχι. Τα πράγματα τα οποία κάνουν σβούρες στο μυαλό μου και μιλάω στον εαυτό μου για αυτά, στρέφονται κυρίως γύρω από το ενίκιο σαν έννοια, για το λόγο ότι 2 μέρες πριν την πρωτοχρονιά και τη λήξη του συμβολαίου μας, η ιδιοκτήτρια αυτού του σπιτιού αποφάσισε αρκετά εκβιαστικά να μας ανεβάσει τον νίκη και να μας ανακοινώσει ότι σε περίπτωση που πεθάνει η μάνα της, το σπίτι θα αλλάξει χέρια. Και άμα αλλάξει τη χέρια, το νίκη εδώ θα ανέβει πάρα πολύ, σε σημείο που εγώ και η σύντροφός μου δεν θα μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Τα γνωστά δράματα ενός ανθρώπου, πώς το λένε, millennial και μετά, που ζει στην Αθήνα και τώρα που τα λέμε σε σχεδόν οποιαδήποτε πόλη σε όλο το δυτικό κόσμο. Και μπαίνει ο καθένας στο σπίτι του και το φτιάχνει ο καθένας όπως θέλει, είναι και επιπλωμένο μέσα. Μια χαρά, δηλαδή πασάδες όλοι τους, τσάμπα είναι, μένουν εκεί, κανένα θέμα. Ασχολούνται με την τροφή και το νερό. Συνεχίζουν δηλαδή να εξερευνούν στη ζούγκλα, να ψάχνουν και το ένα και το άλλο. Βρίσκει ο ένας ότι υπάρχουν κάτι αγριογούρουνα κτλ. Λέει: πω, θα φάμε αγριογούρουνα μια μέρα, θα το πιάσουμε και θα το φάμε. Τέλος πάντων. Ελπίζω να σας αρέσει το setup και το studio που έστησα εδώ πέρα. Με εξαίρεση αυτό το μικρόφωνο είναι πάρα πολύ low budget. Αλλά τα υπόλοιπα είναι ένα κινητό σε ένα τρίποδο παύλα selfie stick που πήρα για τύπου 5 ευρώ. Ένα φως που είναι λεντάκι εφετζίδικο που μου πούλησε το Τεμού, αλλά το βρήκα και στο Scrooge και το πήρα από το Scrooge για να καταναλώνουμε πιο ηθικά, ας πούμε. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ το φτιάξε ο θείος μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ένα τραπεζάκι ζάρι με φως μέσα. Με τα χεράκια του το έφτιαξε και μου το έδωσε. Ξέρω εγώ, το μικρόφωνο είναι σε ένα stand, το οποίο άμα το άφηνα έτσι θα πέφτε. Εγώ κινηματογράφο σπούδασα και στη σχολή του κινηματογράφου μάθαμε ότι άμα έχεις ένα stand και πάει να πέσει, πρέπει να βάλεις sandbag. Εγώ δεν έχω sandbag, αλλά έχω μια σακούλα με άμμο από τις γάτες, άμμο για τις γάτες, οπότε έχω βάλει αυτό. Ελπίζω ότι θα είναι ok. Νομίζω ότι θα είναι ok. Τέλος πάντων. Τώρα μέσα σε αυτή την παρέα, όπως σε κάθε παρέα, που υπάρχει ο ένας που είναι λίγο σπαστικός, λίγο ενοχλητικός, λίγο μαλάκας, λίγο πότε τον καλούμε, πότε τον καλούμε, πότε δεν το καλούμε, που γνωστό beat Μαθιουδάκη, άμα δεν ξέρεις ποιος είναι αυτός στην παρέα σου, μάλλον είσαι εσύ. Τέλος πάντων, σε αυτή την παρέα αυτός ο τύπος λέγεται George το Καθήκη. Ο George το Καθήκη, ενώ οι άλλοι έχουν πάει σε γκρουπάκια, ας πούμε, να ψάξουν στο δάσος, αυτός έχει πάει μόνος του στο δάσος, στη ζούγκλα. Αυτός έχει πάει μόνος του γιατί κανείς δεν πολύ προτιμάει την παρέα του κτλ. Και βέβαια, όπως όλοι ξέρουμε, αυτός ό,τι βρει, γιατί είναι τέτοιος τύπος, γιατί είναι καθήκη, ό,τι βρει, το πιο πιθανό είναι θα το σουφρώσει τσεπούλα, θα το φάει, δεν ξέρω αν αυτό είναι τη τσέπη, να το βάλει όπου θέλει, τέλος πάντων. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Όλες οι παρέες έχουν ένα τέτοιο τύπο. Σε αυτή την παρέα είναι ο Τζόρτζ το Καθήκη. Και ο Τζόρτζ το Καθήκη, εκεί που είναι μέσα στις φιλοσιές, μέσα σε αυτά, προσπαθεί, έχει και ένα μαχαιράκι δικό του εκεί πέρα, μπορεί να κόβει, να περνάει και όλα αυτά. Καταφέρει να διεισδύσει στη ζούγκλα πιο βαθιά από τους άλλους. Και εκεί, ανάμεσα σε όλα αυτά, παιδιά, δεν θα πιστέψετε τι βρίσκει σε ένα αερημονήσι στη μέση του ειρηνικού. Δεν θα το πιστέψετε, θα σοκαριστείτε. Αλλά βρίσκει ένα πανέμορφο
ωραία διακοσμημένο, χαραγμένο ξύλο, έτσι ornate, και δεν συμμαζεύεται, σεντούκι θησαυρού, παιδιά. Σεντούκι θησαυρού σε Ξερονήσι στη μέση του Ειρηνικού. Ποιος θα το περίμενε? Και τι έχει μέσα αυτό το σεντούκι θησαυρού? Αυτό το σεντούκι θησαυρού δεν έχει μέσα χρυσό, δεν έχει μέσα, ξέρω εγώ, νομίσματα, δεν έχει μέσα πολύτιμα πετράδια. Έχει μέσα κάτι το οποίο όντως είναι κουλό. 10 τίτλους ιδιοκτησίας για τα 10 σπίτια τα οποία είναι σε αυτό το Ξερονήσι, οι οποίοι είναι και πάρα πολύ έτσι ευδιάκριτοι, σε πολύ καλή κατάσταση, λαμιναρισμένοι, διαβάζεις πάρα πολύ εύκολα τι λένε, και το καθένα από αυτά γράφει κάτω-κάτω σε ποιος υπογράφει ότι ανήκει αυτό το σπίτι, σε ποιον είναι γραμμένο. George το καθήκη, όλα και τα 10 δικά του. Πώς γίνεται αυτό? Δεν το ξέρει. Παραμύθι είναι. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ο George το καθήκη είναι ο νόμιμος ιδιοκτήτης και των 10 σπιτιών που μένουν και οι άλλοι. Και τι κάνει? Ο George το καθήκη γυρνάει στα σπίτια, τους μαζεύει όλους εκεί μπροστά και τους λέει: ακούστε να δείτε, νόμος και τάξη, κοινωνία. Δεν θα γίνουμε εμείς, πώς το λένε, βάρβαροι savages. Τα σπίτια αυτά είναι δικά μου. Οπότε δεν μπορείτε να μένετε εκεί χωρίς την άδειά μου. Και αν θέλετε την άδειά μου θα πρέπει να μου δώσετε κάτι. Και οι άλλοι 9 φίλοι θα κάνουν αυτό που θα κάναμε κι εγώ και εσείς σε αυτή την περίπτωση, που θα είναι να σκάσουμε στα γέλια, εν πάση περιπτώσει, πώς το λένε, και να του πούμε τράβα γαμίσου και να το γράψουμε στα παπάρια μας και να κάτσουμε στο σπιτάκι μας, γιατί τι σκατά τώρα θα έρθει ο κάθε μαλάκας να μας λέει που θα μείνουμε στο Ξερονήσι που είμαστε ναυαγοί για την υπόλοιπη μας ζωή. Λογικό, λογικό. Πού θέλω να καταλήξω? Γι' αυτό το λόγο, δεν θέλω να καταλήξω πουθενά, αλλά γι' αυτό το λόγο σκέφτομαι πάρα πολύ την έννοια του ενοικίου και τι σημαίνει και πώς νιώθω γι' αυτό. Spoiler alert, δεν νιώθω καθόλου ωραία για το ενοίκιο σαν έννοια, ούτε σαν τον τρόπο που επηρεάζει τη ζωή μου. Δεν είναι ωραίο πράγμα. Το θέμα είναι όμως ότι και ο George το καθήκη θα βάλει τις φωνές, θα κρινιάξει, μπορεί να παίξει και μπουνιές, αλλά ό,τι και να γίνει, η φάση είναι μπαίνει σε ένα σπίτι, σε παίζει μπουνιές και σε πετάει έξω, μετά πάει στο επόμενο, παίζει τον επόμενο μπουνιές, τον πετάει έξω, αλλά όσο το κάνει αυτό δεν μπορεί να προσέχει εσένα που θα γυρίσεις πίσω στο σπίτι. Δεν είναι ότι δεν είναι ωραίο πράγμα επειδή νιώθω ότι είναι πολύ και δεν θα έπρεπε να το πληρώνω τόσο πολύ και ότι είναι υπερβολικά ακριβό και όλα αυτά. Εδώ που μένουμε, το νίκη μέχρι πρόσφατα τέλος πάντων ήταν και πολύ χαμηλό σε σχέση με την υπόλοιπη Αθήνα. Ήταν από αυτές τις περίεργες περιπτώσεις που βρίσκεις, που είναι, ξέρω εγώ, μια γιαγιά και το έχει και δεν την νοιάζει και πολύ και παίρνει ένα νίκη της πλάκας ενώ όλα τα άλλα έχουν ανέβει στο Θεό. Και άρα ο George το καθήκη φεύγει μέσα στη νύχτα, πηγαίνει με στη τζούγκλα και κάνει το μόνο που του είχε απομείνει. Το οποίο είναι να προσευχηθεί. Να προσευχηθεί στο Θεό. Και προσεύχεται στο Θεό και του λέει: Θεέ μου, σε παρακαλώ Θεέ μου, κάνε κάτι να αποκαταστήσεις τον νόμο και την τάξη και να με σώσεις από αυτούς τους βαρβάρους που ήρθαν εδώ πέρα να σφετεριστούν τη δική μου περιουσία και να μου πάρουν τα σπίτια. Κοιτάει πάνω, εντωμεταξύ το μόνο που βλέπει πάνω, φιλοσιές που κλείνουν από πάνω και δεν φαίνεται τίποτα, δεν φαίνεται ο ουρανός, αλλά παιδιά είναι νύχτα με πανσέλινο. Και εκεί που τα λέει αυτά, ξαφνικά από θαύμα, οι φιλοσιές ανοίγουν και περνάει από μέσα μια δέσμη φωτός από τη σελήνη και φέγγει πάνω σε ένα ξέφωτο που είναι μπροστά του, περιτριγισμένο από φύλλα και από θάμνους που αρχίζουν και θροίζουν όλο και πιο έντονα και όλο και πιο έντονα. Και ακούγεται ένα μεγάλο βρυχητό και πετάγεται μέσα από τους θάμνους και μέσα από τα φύλλα ένα τρομερό, τρομακτικό, τεράστιο τέρας με γιγάντια νύχια και κοφτερά δόντια και τρίχες γούνα παντού, τρομερό, φωτιά από τα μάτια
και πετάγεται και βρυχάται και τρέχει προς τα σπίτια και το ακολουθάει, παιδιά, ο άνεμος, γιατί αυτό το πλάσμα είναι από τον Θεό και το ακολουθάει ο άνεμος, λες, και είναι θεόσταλτο και μπαίνει σε όλα τα σπίτια και βρυχάται και τους τρομάζει έναν ένα, τους 9 ναυαγούς που έχουν μείνει, τους τρομάζει έναν ένα και τρέχουν να σωθούν, φεύγουν από το σπίτι, πάνε να σωθούν, γυρνάνε στην παραλία γιατί θα τους φάει ζωντανούς, θα τους σκοτώσει και τους διώχνει όλους και τους στέλνει όλους στην παραλία αυτό το τέρας και μετά πάει και εξαφανίζεται. Και ο Τζορτζ στο καθήκη ξέρει ότι ο Θεός τον άκουσε και γυρνάει στην παραλία και τους λέει όλους: καλά να πάθετε, καλά να πάθετε, βάρβαροι, απολύτιστοι, που τρώγατε βελανίδια όταν εγώ έχτιζα την Ακρόπολη. Τέλος πάντων, από τότε που πρωτοκατάλαβα τα βασικά της, δηλαδή την λογική ότι, δηλαδή όταν ήμουν παιδί, έτσι, και έμαθα ότι ενίκιο σημαίνει είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ως φυσική ανάγκη χρειάζεται να έχει μια στέγη για να ζήσει, αλλά δεν έχεις καμία δική σου, οπότε πας και μένεις κάπου και πληρώνεις, ας πούμε, κάθε μήνα ένα ποσό σε έναν άκυρο τύπο για να σε αφήνει να μένεις εκεί, γιατί εσύ δεν έχεις κάπου που σου ανήκει να μείνεις και αυτός έχει. Και θέλω να μου πάρετε τα σπίτια, καλά να πάθετε, να τι παθαίνετε, που δεν αναγνωρίζετε την νομιμότητα. Και του λένε: άσε από εδώ, μωρέ, που θα μου λες και εσύ τώρα ήρθε το τέρας να πούμε και θα ασχολούμαστε και με σένα. Θα δούμε τι θα κάνουμε, εν πάση περιπτώσει. Και μπαίνουν όλοι πίσω στα σπίτια τους το επόμενο πρωί και συνεχίζουν με τη ζωή όπως είναι. Αλλά εκείνο το βράδυ ξαναέρχεται αυτό το μεγάλο τέρας, το θηρίο, το τρομερό, το τριχωτό, το οδοντωτό, whatever the fuck. Και τους ξαναπετάει έξω από τα σπίτια τους και το επόμενο βράδυ και το επόμενο βράδυ. Και όλα αυτά. Σκέφτεται ο Τζορτζ στο καθήκη, ξέρεις, ωραία, τους πέταξε έξω, αλλά και εγώ δεν μπορώ ακριβώς να χρησιμοποιήσω τα σπίτια μου. Και δεν καταλαβαίνω ακριβώς ποια είναι η λογική όλου αυτού του πράγματος. Αλλά παιδιά, σε αυτή την παρέα των 10 φίλων, πέρα από τον Τζορτζ στο καθήκη, υπάρχουν και 2 έτσι αντράκια που είναι, πώς το λένε, σφίχτες, γεροδεμένοι, καλογυμνασμένοι, κάνανε crossfit, ξέρω εγώ, πριν το ναυάγιο και δεν συμμαζεύεται. Κάτι τέτοια. 2 ντούκια, εν πάση περιπτώσει, πολύ δυνατοί τύποι. Και του έρχεται του Τζορτζ του καθηκιού μια ιδέα. Πάει λοιπόν στα 2 ντούκια και τους λέει: παιδιά, ακούστε. Όλοι ξέρουμε, ακόμα και ο Θεός το ξέρει όπως μάθαμε, ότι αυτά τα σπίτια είναι δικά μου. Και ότι δεν μπορεί να μένει κανείς εκεί άμα δεν πω εγώ εκεί. Αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε για αυτό το τέρας. Οπότε ακούστε τι θα κάνουμε. Νομίζω ότι οι δυο σας και εγώ, γιατί και εγώ είμαι πάρα πολύ δυνατός και ο Τζορτζ στο καθήκη είναι πολύ δυνατός, ας πούμε, δεν είναι σαν τα ντούκια, το ίδιο πράγμα ακριβώς, δεν το συζητάω. Τέλος πάντων, οι 3 μας, όταν ξανάρθει το τέρας, θα τα βάλουμε μαζί του, θα το παλέψουμε, θα τον νικήσουμε, θα προστατέψουμε τους άλλους και έτσι θα είναι τόσο ευγνώμονες που θα μου δίνουν, πώς το λένε, τροφή που μαζεύουν και νερό που μαζεύουν και όλα αυτά. Εντάξει, όλοι ξέραμε ότι αυτό είναι το νίκη. Εν πάση περιπτώσει, επειδή θα είναι ευγνώμονες που τους προστατέψαμε και θα συνεχίσουμε να τους προστατεύουμε, και για να με βοηθήσετε να τους προστατέψω, σας αφήνω εσάς να μείνετε σε 2 από τα σπίτια, ο καθένας το δικό του, χωρίς να χρειάζεται να μου δώσετε εσείς κάτι, γιατί αυτό που μου δίνετε είναι να με βοηθήσετε για να προστατέψουμε και τους άλλους. Ωραία, ωραία. Και έρχεται το επόμενο βράδυ και είναι όλοι στα σπίτια τους και ξανάρχεται το τέρας και τους πετάει πάλι όλους έξω, αλλά αυτή τη φορά τα 2 ντούκια είναι εκεί και είναι και λίγο πιο πίσω και ο Τζορτζ στο καθήκη, ο οποίος, εντάξει, δεν μπλέκεται από νωρίς, γιατί τέλος πάντων, προφανώς, πώς λέμε, μια συνδρομή στο Netflix, ας πούμε, πληρώνεις κάποια λεφτά το μήνα στο Netflix και το Netflix σου δίνει να βλέπεις ταινίες, και κάπως εμένα από τότε, ας πούμε, κάτι μέσα μου με ξύνιζε με αυτό. Κάτι δεν μου πήγαινε καλά, βρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Και τα 2 ντούκια αρχίζουν και τα βάζουν, παίζουν ξύλο με το τέρας και αρχίζουν έτσι και καταφέρουν και το ψιλονικάνε. Και εκεί που πάει προς τα τελευταία και φαίνεται ότι το έχουν και τα λοιπά, χώνεται και ο Τζορτζ στο καθήκη για να μην μοιάζει. Να κρατήσει και ένα πρόσχημα, τέλος πάντων, να μην μοιάζει ότι. Όπα. Ρεψίδια και τέτοια. Να μην μοιάζει, τέλος πάντων,
ότι έκατσε στην απ' έξω και τους άφησε αυτούς να κάνουν την προμοδουλειά. Χώνεται εκεί στο τέλος, έρχεται και με το μαχαιράκι του, αλλά εκεί μέσα σε αυτή την τελική πάλι και όλα αυτά, κατά λάθος, ο Τζορτζ το καθήκη καρφώνει το μαχαίρι του στην καρδιά του τέρατος. Και το τέρας, λαβωμένο θανάσιμα, ξεφεύγει και χάνεται πίσω μες στη ζούγκλα. Και ο Τζορτζ το καθήκη το ακολουθάει και το βρίσκει πάλι στο ξέφωτο που εμφανίστηκε την πρώτη φορά, κάτω από το φως του φεγγαριού, που δεν είναι πια πανσέλινος αλλά είναι ακόμα αρκετά μεγάλο, και το βρίσκει εκεί να κοίταται στο πάτωμα και να ξεψυχά για την καντεμιά του Τζορτζ του καθηκιού, που τώρα δεν υπάρχει ένα τέρας και άρα από τι θα προστατεύσει το χωριό, την παρέα, το χωριό. Μετά από χρόνια που άρχισα να οριμάζω, άρχισα να σκέφτομαι παραπάνω, άρχισα να διαβάζω, να μορφώνομαι, να μαθαίνω κάποια πράγματα περί ιδεολογιών, περί συστημάτων, δεν συμμαζεύεται. Κοιτάξτε, όταν λέω να διαβάζω, δεν εννοώ ότι πήρα και διάβασα, όπως το λένε, το κεφάλαιο του Μάρξ ή τίποτα τέτοιο. Είδα πολλά βίντεο στο YouTube, άκουσα πολλά podcast και εντάξει, μπορεί και να διάβασα και κάτι λίγο, αλλά τα γραπτά των μεγάλων θεωρητικών δεν τα διάβασα ποτέ και δεν πρόκειται να διαβάσω ποτέ κατά πάσα πιθανότητα, γιατί είναι μεγάλα, είναι δύσκολη η γλώσσα τους και βαριέμαι και μάλλον έχω δέπει. Δεν διαγνώστηκα ποτέ, αλλά πολλά πράγματα στη ζωή μου συνδράμουν προς αυτό. Και τέλος πάντων, ξέρω τον εαυτό μου, ξέρω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να κάτσω να τα διαβάσω. Αποκλείεται. Συγγνώμη, αν ενοχλεί αυτό κανέναν. Και παίρνει ο Τζορτζ το καθήκη το μαχαίρι και παίρνει και το πτώμα και αρχίζει και το γδέρνει. Και του βγάζει το δέρμα, τη γούνα, την τρίχα σιγά σιγά. Του κόβει και τα χέρια, του κόβει και το κεφάλι. Και πώς είναι κάτι παλιές ζωγραφιές που βλέπουμε στο σχολείο με τον Ηρακλή που φοράει το τέτοιο του λιονταριού, σε μια αποκριάτικη στολή, εν πάση περιπτώσει, παίρνει το δέρμα αυτού του τέρατος και το φοράει. Και τι γίνεται το επόμενο βράδυ? Ξαναέρχεται το τέρας και ξαναβριχάται, λίγο διαφορετικά αυτή τη φορά, αλλά ξαναβριχάται και οι υπόλοιποι τρομάζουν. Αλλά τα ντούκια είναι έτοιμα να προστατέψουν. Και το τέρας τους βλέπει που είναι έτοιμος, το παίζει φοβισμένο, τρέχει, χάνεται πάλι στη ζούγκλα, φτάνει πάλι στο ξέφωτο και το βγάζει το δέρμα. Και είναι ο Τζορτζ στο καθήκη. Και το παίρνει αυτό το δέρμα και το βάζει στο ωραίο του σεντούκι θησαυρού, που το κρατάει μέσα στο δικό του σπίτι. Και οι υπόλοιποι, οι 7 φίλοι, πλην τα 2 ντούκια και τον ίδιο, οι 7 φίλοι τους δίνουνε την τροφή που μαζεύουνε και το νερό και κάνουνε ό,τι τους ζητήσουνε. Και ο Τζορτζ στο καθήκη και τα 2 ντούκια αραχτοί, χαλαροί, δεν χρειάζεται πια να κάνουν τίποτα, γιατί τους φροντίζουν οι άλλοι. Γιατί τι κάνουνε? Τους προστατεύουνε. Και μια φορά στα τόσα ξαναεμφανίζεται ο Τζορτζ στο καθήκη, ντυμένος θηρίο, και όλοι τρομάζουνε και τα ντούκια τους προστατεύουνε και όλα καλά. Τέρας δεν υπάρχει πια, αλλά έχει αποκατασταθεί ο νόμος και η τάξη. Γιατί τα σπίτια ανήκουν στον Τζορτζ στο καθήκη και οι υπόλοιποι πληρώνουν τον νίκη. Το point ποιο είναι? Το point είναι ότι από όλα αυτά τα διαφορετικά ερεθίσματα και από τον τρόπο που μεγάλωσα εγώ και ορίμασα σαν άνθρωπος, έχω αρχίσει να αποκτώ μία θεωρία για το γιατί με ενοχλεί το νίκη και το γιατί νομίζω ότι είναι λάθος. Μία θεωρία η οποία προφανώς για όποιον έχει όντως διαβάσει πράγματα θα ξέρει πολύ καλά ότι δεν είναι δική μου και θα ξέρει πολύ καλύτερα από μένα ποιανού είναι. Αλλά εγώ έχω, ας πούμε, καταλήξει σε συμπεράσματα που έχουν καταλήξει και πολλοί άλλοι από έναν λίγο δικό μου δρόμο και τα καταλαβαίνω με έναν λίγο δικό μου τρόπο και νομίζω
ότι ο καλύτερος τρόπος με τον οποίο μπορώ να τα μοιραστώ και να μοιραστώ την δική μου θεωρία είναι με ένα παραμύθι που έχω σκεφτεί. Οπότε θα σας πω αυτό το παραμύθι. Και όταν ένας από τους 7 που έχουν μείνει, ας πούμε ότι είναι ο άπιστος Θωμάς, ό,τι να είναι, λέει, δεν πιστεύει πια ότι υπάρχει θέμα με το τέρας και πιστεύει ότι έτσι όπως το βλέπει αδύναμο και τα λοιπά μπορεί να το νικήσει και μόνος του. Και δεν χρειάζεται προστασία από κανέναν και θα σταματήσει να δίνει τα φρούτα που μαζεύει και τα αγριογούρνα που σφάζει και όλα αυτά στους άλλους 3 και θα τα κρατήσει. Τι γίνεται, πάνε τα ντούκια και το σαπίζουν στο ξύλο. Και οι άλλοι 6 δεν κάνουν τίποτα. Γιατί αυτό είναι ο νόμος και η τάξη. Και αυτό είναι αυτό που έχει απομείνει. Και αυτό είναι αυτό που πιστεύω εγώ για τον Νίκη.